Παναγιώτη μου, είσαι έτοιμος για ένα νέο βιντεάκι? Ναι! Θες να πεις κάτι για τους φίλους σου? Ναι! Κάνετε like και subscribe! Μπράβο! Τι νομίζεις ότι θα κάνεις σήμερα? Έχουμε κάτι ποτεράκια πλαστικά. Τι νομίζεις ότι θα κάνεις σήμερα? Πρέπει να τα ανακατέψω στη σωστή σειρά. Πρέπει να τα βάλεις στη σωστή σειρά. Ωραία, για να δούμε αν θα βρεις τη σωστή σειρά. Ωραία, το γαλάζιο με το μαύρο. 0. Δεν βρήκες κάτι. Ακόμα 0. Δεν είναι σωστά. Τώρα. Τίποτε. Τώρα. 0. Βρήκες 2. Ευτυχώς. Βρήκες 3. Δεν πειράζει, βρήκες 2. Βρήκες 3. Τώρα. Βρήκες 1. Βρήκες 3. Μπράβο, το έλυσες! Μπράβο Παναγιώτη μου, αυτό ήταν για σήμερα. Bye bye Παναγιώτη! Bye!